Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε σε Linkin Park. Είναι τέλειο παιχνίδι, γαμάτο. Είναι πολύ ωραίο. Το έχετε αποστάλει, το έχετε κρίνει, είναι γελία. Δεν είναι δωρεάν. Έβγαλα και ένα βίντεο που να το κατεβάζετε. Θα παίξετε. Σήμερα θα παίξουμε το gameplay. Χαιροσπάτ. Ας φαίνεται έτσι εικόνα, το παιχνίδι δεν παίρνει έτσι, ας τη δείχνει έτσι. Πολύ ωραίο. Continue στη δεύτερη πίστα. Όχι, πρώτη είμαστε. Είναι πολύ ωραίο. Είναι 3-0-2-1. Μπερδεύτηκα, συγγνώμη. Μεσαίων 3-2-1. Δεν δούμε το βίντεο. Σιγά σας δείχνω αυτό που φτάσετε. Είναι πολύ ωραία. Δεν σας βγάζω, δεν σας λέει θα μου σταματήσει γιατί έχουμε μπορώ αν κατεβάσετε το Σπάρτα σε βγάζει, δεν μπορείς να το παίξεις με την εσείς, δηλαδή θα πας κάπου να κάνεις κάτι και σε βγάζει, δεν μπορείς να το απολαύσεις στο παιχνίδι. Αυτό είναι το θέμα και το βόμπο. Δεν θα δούμε το βίντεο, δεν είναι και μεγάλο, είναι πολύ μικρό. Απλά μας δείχνει, ξέρει αυτός τι είναι. Αυτό εδώ πέρα. Είναι πολύ ωραία. Το τέλος πατώ υπάρχει και στο PlayStation το 3, αλλά και στο PS. Το 3, το PlayStation το 3. Εγώ είναι πολύ ωραίο. Ο Γκέμπερ, δεν το έχεις στο βιντεο. Αυτό το ζω. Ζω νομίζω. Θα παίξουμε ολόκληρο το πάρ και εμείς εδώ. Εύκολα να το σκοτώσουμε. Σε όλα τα παιχνίδια πρέπει να σκοτώνουν, δεν κάνεις τίποτα. Σε μερικά σκοτώνουν, σε μερικά δεν σκοτώνουν. Και αυτό πολλά σκοτώνουν πάντα. Έχω παιδιά, έχω το Uncharted το 4. Το παιχνίδι θα λέω είναι πολύ ωραίο τώρα. Να αγοράσει το PlayStation το 4 και να αγοράσει το Uncharted και το πολύ ωραίο. Το έχω τερματίσει. Πολύ ωραίο το παιχνίδι. Θα το βάλω το σκηνή. Θα πάρω. Εγώ το έχω τερματίσει, απλά το παίζω με γκέλ. Να ξέρω. Δεν θα το βάλω, θα το τελειώνω γιατί είναι μεγάλο. Είναι μεγάλο το λύση. Αγαπημένο παιχνίδια παιδιά είναι το Gameloft. Όλα Gameloft εγώ έχω πάρα πολλά Gameloft, πάρα πολύ κακή. Είναι η καλύτερη εταιρεία. Και η Ubisoft, είναι πολύ καλή.
καλά άτομα, φάγα και 4% τις περνάει όλες. Θα περνάει όλες τις εταιρείες από παιχνίδι, στο tablet, το iPhone, όλα τα iPhone έχουν τα αγαπημένα μου games. Δηλαδή, είναι μου αρέσει ένα με βολή, το video game και The Simpsons, πολύ ωραία. Θα σας μπορεί και να μην τα ξέρετε αυτά, αλλά δεν σας το λέω. Πολύ ωραία τα games. Καλύτερη εταιρεία που θα δώσουν το κόσμο. Θα το κάνουμε. Αλλά το και για PlayStation που υπάρχουν πάρα πολλές. Καλά και στο PlayStation υπάρχει η ομάδα η εταιρεία που αναφέρει η εταιρεία Gameloft. Ναι, και στο PlayStation πολύ καλή. Τέλεια. Έχει τέλεια παιχνίδια. Η Ubisoft. Ποια παιχνίδια είναι. Και η Ubisoft. Gameloft. Και η Ubisoft έχει. Έχει πολύ ωραία παιχνίδια. Θα πάμε και λίγο γρήγορα το παιχνίδι, να τελειώσουμε λίγο το πάνω γρήγορα. Δεν θα μιλάω πάρα πολύ τώρα για να ακούσετε και τη φωνή του παιχνιδιού, να ακούσετε και πώς θα πάρει. Να μην μιλάω και πολύ, να με δείτε πως είναι. Να ξέρετε τώρα δεν θα σκοτώνω, αλλά να πάω λίγο γρήγορα. Αν πάρω όλους αυτούς τους κρυστάλλους, να σας πω, η ζωή μας θα είναι πιο μεγάλη. Και έχω και το play ήδη, θα πάει παραπάνω. Βέβαια έχω και κινητό, εγώ και το έχω, είμαι στη δεύτερη, το έχω τερματίσει στο παιχνίδι, γιατί το έχω στο tablet τώρα. Πολύ ωραία. Αυτά τα παιχνίδια που τα Gameloft είναι, τα δείχνει πορτοκαλί, είναι τα κανονικά και κλασικά παιχνίδια, να ξέρετε. Τώρα θα νικήσουμε και εδώ τελειώνει και η πίστα παιδιά, να ξέρετε. Εγώ σκοτώχω στον Βατόρ. Αν ξέρετε τον Γκάντλο, για το καθώς το πάρει στο στόχο, υπάρχει στον Γκάντλο. Αν το ξέρετε. Εγώ το κάνω να κάνω να το ξέρω, εγώ το έχω τερματίσει. Θα πίσω μου. Και το λέω. Δεν σας βάζω. Θα σας πω να βλέπετε βίντεο. Η καλύτερη σκύλα εδώ. Πολύ καλύτερη. Ωραία. Θα βοηθήσω κι άλλα δύο. Το φαντάζομαι τώρα να νικήσουμε την πίστα.
τελείωσε κλειστά. Όταν βλέπετε είναι πολύ καλός. Είναι με τον αδερφό μου αλλά δεν είναι εδώ. Ωραία. Τώρα νικήσαμε. Τώρα είστε μεγάλη πλέον για το παιχνίδι. Γεια σας.